Μέσα στον Παρθενώνα, οι Αθηναίοι μπορούσαν να θαυμάσουν το κολοσσιαίο άγαλμα της Αθηνάς ύψους 12 μέτρων, φτιαγμένο από χρυσό και ελεφαντόδοντο. Το άγαλμα της Αθηνάς σχεδιάστηκε με μια διαδικασία γνωστή στην κλασική Ελλάδα. Σε ένα ξύλινο πλαίσιο κατασκευάστηκε ένα μοντέλο στο μέγεθος του αγάλματος. Προσθέθηκε ελεφαντόδοντο για να αναπαραστήσει το δέρμα και μετά στολίστηκε με χρυσές πλάκες απίστευτου βάρους. 1 τόνος χρυσού. Το κεφάλι του αγάλματος κοσμούσε κράνος από χυτό χρυσό. La statue d'Athéna, que l'on appelle la statue chryséléphantine parce qu'elle était faite d'or, chrysos en grec, et d'ivoire, éléphas en grec, n'était pas une statue de culte. On ne venait pas se prosterner devant cette statue immense, mais c'était en quelque sorte une offrande faite par les Athéniens à Athéna. Ο υδάτινος καθρέφτης που βρίσκεται μπροστά από το άγαλμα είναι καθηλωτικός. Άραγε ανταποκρίνεται σε μια αισθητική επιθυμία για δραματικότητα ή στην επιθυμία να διατηρηθεί μια απόσταση από τη θεότητα. Αυτός ο καθρέφτης νερού που τοποθετήθηκε στους πρόποδες του αγάλματος χρησιμεύε στην πραγματικότητα για να υγραίνει τον αέρα. Ήταν απαραίτητο να διατηρηθούν τα κομμάτια από ελεφαντόδοντο που θα μπορούσαν να ξεραθούν ή χειρότερα να πέσουν. Ακόμη και τα μάτια της ήταν φτιαγμένα από πολύτιμους λίθους. Αυτό το τεράστιο άγαλμα, καλυμμένο με χρυσές πλάκες, ήταν μια προσφορά. Ένα μεγαλοπρεπές δώρο από τους Αθηναίους στη μητέρα Θεά για να την ευχαριστήσουν για τη γενεοδωρία της. Αλλά αυτός ο πλούτος ήταν επίσης ένα είδος αποταμιευτικού λογαριασμού για την πόλη, καθώς θα μπορούσε να καταφύγει σε αυτόν εάν χρειαζόταν, ιδιαίτερα σε καιρό πολέμου. Η τιμή του υπολογίζεται διπλάσια από τον Παρθενώνα, στον οποίο και βρίσκεται.